Διαμαντίδης του κλέβει τάπα στα ίσια, όχι και δεύτερο φάουλ στο Διαμαντίδη, δεν το πιστεύω. Απολύτως! Απολύτως! Χριστέ μου, τι decadence. Γιατί δεν βγαίνει ο Γεωργός στο τηλέφωνο. Κυριάκο, πειράζει που είμαι και μεγάλη φίρμα. Όχι, δεν πειράζει. Άκου! Στα εξηγόρια, μάστε. Παλίτσα λοιπόν, άλλο τίποτε θέλετε. Μάθε παλίτσα εδώ στον Άρχο. Ωραίες ερωτήσεις. Αυτή είναι εγώ ρωτάτε. Άντε γεια! Γιατί το απαιτείς. Άντε γεια! Είναι επιλογή σου. Είναι γκέι. Αδελφοί, προϊσταμένη φουστάρα. Πως κοιμάμαι, κλείνω τα μάτια μου και κοιμάμαι. Βλέπω, ναι, σαν τι, κύκλους. Να αράζω μόνος μου. Πού είναι οι καφέδες! Έπρεπε να είναι ήδη έτοιμοι και να μας περιμένουν. Να μου ζήσεις λιοντάρι Τρίφωνα, ούτε ανάσα δεν πρόλαβες να πάρει. Ο μοναδικός συντροφός στον κόσμο. Αντί για τρίπλα τάκλιν. Άκου να σου πω πουτανάκι, δεν με ξέρεις εμένα καλά, ή παρατάς τα κουνήματα. Πολεμαγός, πολύ κολόπεδο, Κυριάκο. Χαμπάρι ο Τρίφωνα. Πεθαίνει κανένας, ανασταίνεται κανένας. Βάζω τα δυο δάκρυα στο στόμα και σπρίζω. Στρίχα το δυνατά ρε που έκανε έξω λεφτά τα καταμάρα για την είδα. Τι να λέμε τώρα ρε. Έπιε ο ηλεκτρικός για την Κηφισιά ρε, τα λεωφορεία για τα ταμπούρια. Με τον Αλέφαντο μιλάτε τώρα, άκου να μαθαίνετε. Τα πάντα όλα ρε, τα πάντα όλα ρε. Από την αιώνια πόλη για τον Α, Θόδωρος Ανδρεάδης Σιγκελάκης.